Το Μάτσου Πίτσου, ένα από τα πιο μυστηριώδη και εντυπωσιακά αρχαιολογικά ερείπια του, βρίσκεται στο Περού, πάνω σε ένα βουνό 2.030 μέτρων υψόμετρο. Ανακαλύφθηκε το 1911 από τον Χίραμ Μπίνγχαμ και θεωρείται κορυφαίο δείγμα αρχιτεκτονικής και μηχανικής των Ίνκας. Αυτή η αρχαία πόλη χτίστηκε τον 15ο αιώνα και είναι διάσημη για τις τεράστιες πέτρινες κατασκευές χωρίς χρήση κονιάματος. Οι κατοικίες, οι ναοί και οι τεράστιες πλατείες αναδεικνύουν την προηγμένη γνώση των Ίνκας στην πέτρινη κατασκευή. Το Μάτσου Πίτσου διαθέτει επίσης εξαιρετικές πλατείες με αγροτικά συστήματα που χρησίμευαν για την καλλιέργεια τροφίμων. Οι πλατείες αυτές αποτελούν σπουδαίο δείγμα της προηγμένης γνώσης των Ίνκας στην αγροτική μηχανική και συνεισφέρουν στη μοναδική αισθητική της περιοχής. Η αρχαία αυτή πόλη, με την πλούσια ιστορία και τα μυστήρια που την περιβάλλουν, συνεχίζει να αποτελεί πηγή έμπνευσης και έρευνας για αρχαιολόγους και επισκέπτες από όλο τον κόσμο.